Πούστε. Θυμάστε πως είχα πει μια μέρα ότι... Φυσικά χθες πως είχα πει ότι θα κάνω Minecraft. Θέλετε πολλά Minecraft. Ήρθε η ώρα. Και είμαι και λίγο άρρωστος. Αλλά ξέρεις τι λένε τώρα, δεν πειράζει. Επίσης σας είχα πει στο βίντεο θα πάρω μικρόφωνο. Το έκανα γι' αυτό, ακούτε έτσι τη φωνή μου. Το έχω πολλές τέτοιες παύσεις, Λοιπόν, by the way, αυτό εδώ βλέπετε είναι που είχα κάνει διαφήμιση. Τι θυμάστε διαφήμιση? Πάμε ένα καινούργιο. Star City θα το ονομάσουμε. Λοιπόν, όπως τώρα, με τους bonus chest το κάνουμε on. Να μην ψάχνουμε. World Cube, Super Land, Dolphin, Great. Ναι, είναι το πρώτο βίντεο του καναλιού και ευχαριστώ, πλάκα ευχαριστώ όσους με στήριξαν από το αρχικό channel, γιατί από το αρχικό channel πήρα ρε παιδιά 4 subscribes. Ευχαριστώ, πλάκα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν το περίμενα, έλεγα τσέμπα το κάνω το αρχικό channel, πρέπει να κάνω διάφορα άλλα, θα μπω κατευθείαν στο zoom, αλλά όχι, έλεγα μπας και αγγίξω κάτι. Λοιπόν, και τώρα από εσάς τι θέλω? Αρχίσετε να κάνετε να μου γράφετε challenges και comments φυσικά, και θα μου πείτε επίσης ένα παιχνίδι, να μην είναι πολύ ακριβό, αλλά ένα παιχνίδι όποιο να είναι. Πείτε μου GTA San Andreas π.χ. που θέλετε να το βαθμολογήσω και να του δώσω την αξία δηλαδή που το δίνω και για μένα και για σας. Πιστεύω ότι αυτό δεν είναι ένα καλό μέρος για να αρχίσουμε. Πρώτο μας σπίτι. Λίγο επίσης το μικρόφωνο νομίζω με κάνει και ακούγομαι καλύτερα, Νομίζω εντάξει, δεν παίρνω και όρπο, αλλά άμα είναι έτσι χαίρομαι που έκανα κάτι τέτοιο. Και ανέβηκα εδώ μόνο για αυτό εδώ, σιγά με χτίσω εδώ πέρα. Όπου είμαι άρρωστος από πότε και κάνω βίντεο, αντί μπορούσα να ήμουν στο κρεβάτι μου και να απολαμβάνω τα μπισκότα μου, τα ωραίος, όπως και να λέγονται, κάθομαι πέρα και κάνω εδώ βίντεο για σας, γιατί ας πόσο σας αγαπώ. Πλάκα κάνω, δεν σας αγαπάω. Πλάκα κάνω, εντάξει. Δεν ξέρω άμα ακούγομαι με το μικρόφωνο. Είναι ουσιαστικά ενισχυτής ήχου. Ενισχύω τη φωνή μου, τη φωνάρα μου, να μ' ακούτε. Επίσης μπορεί να σας ραπάρω. Ναι, θα ακούσετε και raps. Ξέρω ότι είναι ενοχλητικό να ακούτε ένα μαλάκα να βύχει για να μιλάει, αλλά κάντε το αυτό για 13 λεπτά. 8 λεπτά, όσο κρατήσει. Πάντως έκανα γερή πατέντα. Επειδή δεν είχε τις μαλακίες αυτές που είχε στο μικρόφωνο, το κύκλινο και τη μαλακία εκείνη, ήταν αυτό που βγαίνουν και τραγουδιστές και κάνουνε, ξέρετε. Ένα τέτοιο πήρα, γιατί το έχω βάλει σε ένα βάζο και είναι
Είναι καλή πατέντα, σας συνιστώ να την κάνετε κι εσείς. Επίσης, αυτό το βίντεο θα κρατήσει 15 λεπτά, γιατί έχουμε πολλά να πούμε, πολλά να κάνουμε. Μην ξεχνάτε τα challenges. Και επίσης έχω βάλει στόχο στη ζωή μου να βρω ένα χωριό. Πούστη μου γαμό! Ένα χωριό κάπου εδώ πέρα. Γιατί δεν θέλω να χτίζω σπίτια. Μου στείλετε μια φωτογραφία ενός σπίτι που θέλετε να το φτιάξω και να μένουμε εδώ πέρα. Μένουμε παρέα. Επίσης, θυμάστε κάποτε που σας είπα ότι βασικά το χθεσινό βίντεο ήταν που σας είχα πει ότι ψόφα, ευχαριστώ. Ότι θα μπαίνουν και άλλα άτομα. Φίλε, παιδιά, δεν έχω ανοιχτά τα portals μου, άρα θα μπαίνουμε σε άλλον σερβερ. Μπορούμε να παίζουμε και adventure map αν θέλετε. Πρόβλημα δεν υπάρχει. Επίσης κάπου εδώ θα χτίσουμε το σπίτι μας, να ξέρετε. Γιατί έχει πολλές αγελάδες. Αλλά έχει και λάβα. Πώς θα την κλείσω. Γιατί πέφτουν οι αγελάδες μέσα επειδή είναι χαζές. Και ψοφάνε. Ωραία, πού στη χάνω. Σπηλιά! Λοιπόν, έχω βρει το πρώτο σχόλιο σας. Συνένα, άμα άκουσα αυτόν τον ήχο από το Facebook. Μαλάκα, οκ. Μην το πείτε αυτό στα σχόλια, σας παρακαλώ, έχω βαρεθεί να το βλέπω. Χωρίς πλάκα, παιδιά. Εντάξει, ξέρω ότι τώρα είπα μαλάκα. Θα ακούσετε παλιές βίες από μένα. Φυσικά τα 15χρονα, όχι γιατί και εγώ 15 είμαι. Φυσικά τα παιδιά, τα 10χρονα κι αυτά, άμα δεν σε αφήνει μόνο τους να βρίσουνε, θα παρακαλέσω να βλέπουν τα βίντεο μου. Βασικά, να τα βλέπουνε, αλλά με ακουστικά. Και άμα λέει η μάνα σου, «Ω, Γιωργάκη», τώρα όλη φάση ξέρεις, άμα σε λένε Γιώργο, λίγο είναι λίγο παράξενο αυτό για σένα. Ναι, θα είναι λίγο παράξενο για σένα, γιατί θα λέει, «Ω, αυτός ξέρει το όνομά μου, είναι καλός». Είναι πραγματικά υπερατυχαίο όνομα. Λοιπόν, φιλενάδα, αγελάδα, δεν σε θέλω, φύγε. Φύγε από τη ζωή μου. Και έχουμε ήδη 6 leader. Κάνουν πολλές αγελάδες στο spawn εδώ πέρα. Και φυσικά τώρα θα χτίσουμε το σπίτι μας. Λοιπόν, είναι από εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Αντιγαμίσου είναι πολύ μικρό. 8, 9, 10, έλα 10, πολύ είναι το 10. Από εδώ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Όπως καταλάβατε 10 επί 10 θα είναι το σπίτι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Και άμα δεν βγαίνει ακριβώς θα το σκοτώσω, δεν βγαίνει ακριβώς. Τιμάς να πεθάνεις. Και τώρα περιμένετε εσείς κάπου να ακούσετε ένα πουμ. Αλλά αλήθεια είναι δεν θα το κάνω. Γιατί ακόμα μαθαίνω τα recordings. Φυσικά όχι, δεν τα μαθαίνω τώρα. Πλάκας και δεν τα μαθαίνω τώρα. Έλα εδώ, σκοτογελάδα, δεν είσαι Jaguar. Έλα εδώ, ψόφα μόλι πουτάνα, ψόφα. Κάνε μου τη χάρη και ψόφα. Λοιπόν. Το πάτωμα θα είναι έτσι. Ξέρω όταν βάζεις
άλλα vlogs είναι λίγο μαλακία, αλλά sorry, θα προσπαθήσω να κρατήσω μια σταθερή. Λοιπόν, δεν ξέρω πόση ώρα είμαστε μαζί. Να έχει περάσει αρκετή ώρα. Γι' αυτό δεν θα σας αφήσω πολλά να δείτε ακόμα. Θα σας αφήσω μέχρι... να καταλάβετε τι πλήθα είναι η πόρτα. Και λοιπόν, αυτό θα είναι το εσωτερικό. Τα λέμε στο επεισόδιο 2 που θα είναι το αμέσως επόμενο επεισόδιο, θα είναι το 2.